Εδώ δίπλα στη Σαρακατσάνικη καλύβα μου και δίπλα σε μια χαράδρα που έχω φτιάξει τη Σαρακατσάνικη καλύβα μου, θα κλείσω το 5ο USB DVD λέγοντας 2 τραγούδια. Το ένα, το επόμενο που θα πω, το έχω γράψει για το παιδικό μου το φίλο, το Χαράλα από τον Πανοριά, που το παρατσούκλι του ήτανε λιαμούλιας. Ωρένεψες είδα στον ύπνο μου. Ωρένεψες είδα στον ύπνο μου, είδα και στον ιερό μου. Ωρε το φίλο μου, το φίλο μου τον παιδικό, το φίλο μου το παιδικό το μπάμπι το λιαμούλα. Ωραία πως φτιάχναμε τα λαστίχα. Ωραία πως φτιάχναμε τα λαστίχα να βγούμε για κουτσίβια. Ωραία και στην τα ξοβέργα. Και στην ξοβέργα για φλόρια τουρκοπούλες. Ωραία και στο βάρη το χειμώνια, και στο βάρη το χειμώνια που οστείναμε τις πάτες. Ωραία για να έρθουν και να πέφτουνε. Για να έρθουν και να πέφτουνε χιονιάδες και σταρίδρες.
Το τελευταίο τραγούδι που θα πω κλείνοντας το DVD USB αναφέρεται στον αδερφό του παππού μου, το Λιάτο Μπατσαρούχα, και συγκεκριμένα το έχω γράψει από αφηγήσεις που είχα από τον πατέρα μου, τον παππού μου, στο γάμο του που έγινε τέλος τη δεκαετία του 20, 1927-1928, κάπου εκεί, σε μια ράχη, στη Βιγλόραχη, στο κτήμα της Αφράτης. Ουρε ξεκίνησω, ξεκίνησα Νίκος Τακόπουλε, ξεκίνησα Νίκος Τακόπουλε, τις κορφές του Λίβου. Ωραίν ήρθανε και οι πατσάρ, ήρθαν και οι πατσαροχέοι. Όριν ήρθαν και πατσαροχέοι απ' το βουνό την όρθρη. Ωρε και το χινόπορο άι το χινόπορο αντάμωσα και το χινόπορο αντάμωσαν στη Βιγλόραχη τη ράχη. Ωρεν ήρθε κι ο παπάν, ήρθε κι ο παπάς με τα λόγο. Ήρθε κι ο παπάς με τα λόγο απ' το χωριό τη Δίβρη. Ωρε Στεφανός, Στεφανό, σαν τη βασίλικη. Ωρε τη βασίλικη Στεφάνωσαν με το Λιάτο Μπατσαρούχα. Ωρε τρεις μέρες, τρεις μέρες σε τραγουδάγα. Τρεις μέρες σε τραγουδάγαν και χόρευαν και πίναν. Ωρε τραβήξαν οι Κωστακόπουλέικα κατά την κοπαίδα. Ωρε
μήνα, ανοίγε μήνα, ανοίγε πατσαρούχη. Ήγε μήναν οι πατσαρούχοι η σαφρά της ταλή η βάδια. Εδώ κλείνει το 5ο DVD USB με τραγούδια που έχω γράψει και τραγούδισα εγώ και μερικά τραγούδια, παλιά τραγούδια που τραγουδάγανε οι Σαρακατσανέοι.